φαίνεται. Είχε όνειρα. Μπορεί να σε θέλει τίποτα άλλο. Γκρεμίστηκαν. Καλή αρχή. Έχει αδελφό. Μου έχεις μπλέξει, Ρενόντα. Ποιος είναι αυτός ο Δουκάς? Θα μπλέξει. Θα τον βοηθήσω. Πόσα χρωστάει? Ικανότατα κακοπιά στοιχεία. Άριστα εκπαιδευμένα. Με αυτά θα μπούμε σε τράπεζα. Στο πάνω μου όλη νυχτία! Ακίνητε όλοι, μη μιλήσει κανείς! Καλημέρα. Όχι, πάνω σε διάλειμμα με πέτυχες. Ερωτεύεται. Χάρηκα που στην πρώτη μας γνωριμία μου βγάλεις τα ισόψυχα σου. Ναι, γεια. Πού είχαμε μείνει? Ο μπαμπάς της. Καλημέρα, πατέρα. Καλημέρα, παιδί μου. Έτοιμος Πότε είπες να πει το φυσικό αέριο? για το μεγάλο ταξίδι. Να μην τα αφήνατε μόνο του. Αφού είχαμε άνθρωπο μέσα, επειδή δεν μπορούσε να μιλήσει. Είδες τι μας κάνει δουλειά? Πάει να μας στείλει. Τους καταδιώκει ο νόμος. Κάποιο πουλάκι και λαϊδάει τις κινήσεις μας. Θα κάνουν τη ζωή τους Κόλαση. Δεν φαντάζομαι να είσαι σαν τον αδερφό σου, παιδί μου. Είσαι θάνατος. και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν. Αυτή είναι σταθερή στην άποψη. Η ζωή είναι ωραία. Χαμογέλα. Έρχεται στους κινηματογράφους μια κομμωδία θάνατος.